Γλυκαθήκαμε και είπαμε να Αν είχαμε δώσουμε... φάει μεσημεριανό θα μου άρεσε. Δεν το εξηγήσω τα γλυκά. Μήπως θες ρόδι? Δεν το ήξερα. Εγώ εσύ μου το είπες για τον Παρασκευά. Και επειδή μιλάμε σήμερα, πολύ κοιτάξτε καλός τώρα. φίλος. Πολιτικοί. Οι πολιτικοί που αφήσαν την πολιτική ή αυτοί που ασχολούνται με την πολιτική που έχει αρχές, όχι τίποτε άλλο. Αρχές. Ναι. Ας ξεκινήσουμε από το πρώτο. Από τους πολιτικούς που αφήσαν την πολιτική και ασχολούνται με κάτι πιο. Βουλευτής διατέλεσε, πρόεδρος του Εργατικού Κέντρου Θεσσαλονίκης ήταν ο Παρασκευάς, ο Παρασκευόπουλος, δήμαρχος κάτω στην Πελοπόννησο μας εγκατέλειψε και ασχολείται με τα ρόδια. Κάτω ασχολείται με τα ρόδια. Και δήμαρχος ήταν και ο κύριος Λογοθέτης. Λευκάδας όμως, είναι από τα ωραία. Και έχει κάνει φοβερή δουλειά στον τουρισμό. Ναι. Είμαστε όλοι φίλοι εδώ και χαίρομαι που συναντιόμαστε. Το κύριο χαρακτηριστικό δεν είναι το ότι ασχολήθηκα με την πολιτική, ουδέποτε ήμουν επαγγελματίας. Και η αντίληψή μου ήταν διαφορετική. Ήταν μια αντίληψη στράτευσης και λειτουργήματος. Λίγο τοπία, λίγο αφέλεια. Σε αυτό το πλαίσιο κινήθηκα. Εγώ δεν μετανιώνω. Καλά, εσύ έφυγες νωρίς. Άρα δεν εγκατέλειψα κάτι για να πάω σε κάτι άλλο. Το θεωρώ συνέχεια. Η ζωή έχει προκλήσεις, πρέπει να το ψάχνεις, να είσαι ανήσυχος. Με τα ρόδια, πώς έμπλεξε ο Παρασκευόπουλος και δεν είναι τα ρόδια. Δηλαδή, είναι μια καλλιέργεια η οποία έχει προοπτική για τα λοιπά. Αυτό. Δεν ξέρω, ρωτάω, δεν μάθω. Να πάω να κάνω και εγώ ρόδια. Αυτό είναι ο λόγος που είμαι και εδώ, φαντάζομαι, ο βασικός. Ναι, όχι, δεν σε φωνάξαμε για κάτι άλλο. Για τα ρόδια σε φωνάξαμε. Ούτε για το χοντοβλέντι. Πρέπει να διευκρινίσουμε λίγο για να πιάσει το νήμα ο κόσμος, όσοι με ξέρουν. Εγώ είμαι στη Θεσσαλονίκη από τα 18 μου. Είμαι από την Πελοπόννησο, από την πανέμορφη Γορτινία. Και έκανα πριν 2,5 χρόνια μια ήπια επιστροφή. Ζω εδώ στη Θεσσαλονίκη. Μια πρωτοβουλία που ήταν βασικά δικιά μου ιδέα είναι η συγκρότηση μιας πολυσυμμετοχικής εταιρείας. Ναι. Δηλαδή μια κοινωνική επιχειρηματικότητα. Στο πλαίσιο της κοινωνικής οικονομίας ξεκινήσαμε πριν 2 χρόνια. 70 άτομα από 2 περιοχές, από τη Γορτινία που είναι η γενέτειρά μου και από την Ολυμπία, δηλαδή από 2 νομούς, από την Αρκαδία και από την Ηλία. Στο ανάγλυφο του Αλφιού, του Λάδωνα και του Ερημάνθου, που είναι αυτά τα 3 μυθικά ποτάμια, και κάναμε ένα σχέδιο. Σχεδιάσαμε και είπαμε ότι η περιοχή προσφέρεται να καλλιεργηθεί και να αναπτυχθεί και να γίνει εκμετάλλευση της ροδιάς. Ξεκινήσαμε 70 άτομα, δημιουργήσαμε πολυσυμμετοχικό σχήμα, φτιάξαμε μια ανώνυμη εταιρεία. Δεν θέλαμε να πάμε ούτε σε παλιά σχήματα που βαρύνονται με αμαρτίες κλπ. Και θέλαμε να έχουμε και ένα management δημοκρατικό, όχι συγκεντρωτικό. Μέσα στα 2 χρόνια φυτέψαμε πάνω από 600-700 στρέμματα με δενδρίλια ροδιάς. Είναι η γνωστή ποικιλία Αμερικάνικη Wonderful με τα πολλά διοξυδοτικά. Φέτος φάγαμε. Από τον χρόνο που μπαίνουμε στην αγορά. Και εμείς φάγαμε ρόδια, λεφτά δεν βγάλαμε. Αυτή είναι η άλλη Ελλάδα της βιασύνης που βλέπει μόνο την Ιθάκη και δεν βλέπει τη διαδρομή προς την Ιθάκη. Είναι αυτά τα ρόδια που γίνεται αυτή η ωραία χυμή που είναι αντιοξυδοτική. Είναι τα αντιοξυδοτικά, τα Wonderful. Συνεργαζόμαστε με το Ροδόνα του Κιλκής, που είναι παλιοί συνεταιριστές στην Τούμπα. Φυτέψαμε μέχρι στιγμής 600 με 700 στρέμματα. Ο καθένας βάζει το κτήμα του. Είναι, η βασική απόφαση είναι. Έκανε την ιδεολογία επένδυση, Όχι, δεν είναι ιδεολογία. Δεν μου βγαίνει το κύριε Παρασκευόπουλο. Εγώ είμαι σύμβουλος ανάπτυξης και επικοινωνίας. Μπορεί να με ξέρει ο κόσμος από τις δημόσιες θέσεις, αλλά το σχήμα που περιγράφεις έρχεται ως συνέχεια της πολιτικής σου θεώρησης για τα πράγματα. Αυτό λέω. Προφανώς. Κέντρο-αριστερά, αυτό και τα λοιπά. Όχι, είναι ένα οικουμενικό σχήμα. Είμαστε αυτή τη στιγμή 130 μέτοχοι από όλη την Πελοπόννησο και από βασικά σημεία της Τεριάς. Ναι, βέβαια, ο Αντριανόπουλος δεν έρχονταν στην παρέα σας, αυτό λέω. Ο Πάλμε θα ερχότανε. Ο Ούλοφ Πάλμε θα ερχότανε. Να σας πω, όμως έχει σημασία αυτό που λες, αγαπητέ Δημήτρη. Όταν πριν 2,5 χρόνια άρχισα να συζητάω εκεί στην Πελοπόννησο για αυτό το θέμα, με κοιτούσαν με μισομάτι. Και εγώ αυτό το σχεδίασα και έπεισα πολλούς ανθρώπους και το στήριξε πολλοί κόσμος. Αλλιώς δεν θα είχε φτάσει εδώ που είχε φτάσει, στο φόντο της κρίσης. Όταν τους έλεγα για τις αποδόσεις που μπορεί να έχει ένα στρέμμα με την οργανωμένη, ολοκληρωμένη καλλιέργεια της ροδιάς, με κοιτούσαν με μισό μάτι. Τους έλεγα μετά από 3 χρόνια που θα πάρουμε καρπό και παραγωγή, και αφού θα πάρουμε και προστιθέμενη αξία, όχι προϊόν στο τελάρο, αλλά καθετοποιημένη διαχείριση, τα 500 ή τα 700 ευρώ ως απόδοση στο στρέμμα θα είναι πολλά χρήματα. Και λέω, να κάνω μια πρόταση. Άρα με αυτή την έννοια είχε μια σχέση και με την πολιτική, αλλά κυρίως δεν ήταν αυτό. Είδες, είναι άνθρωπος του. Λοιπόν, τον φίλο μου τον Παρασκευά τον προσκαλώ στη Λευκάδα. Έχουμε ένα ολόκληρο κάμπο, ο οποίος είναι ακαλλιέργητος και μπορεί να ταιριάζει και την καλλιέργεια ροδιών. Ο κόσμος ψάχνει για κάτι καινούριο
Η ιδέα είναι καταπληκτική, το προϊόν είναι μοναδικό από ό,τι ξέρουμε. Και η Λευκάδα μοναδική είναι. Οπότε, Γιώργο, σε ευχαριστώ. Η Λευκάδα προσφέρεται, είμαστε κοντά. Τώρα θα κάνω όμως την ερώτηση. Αν γιατί δεν τρέχει ο χρόνος Παρασκευές. Ναι, καταλαβαίνω. Ο τηλεοπτικός χρόνος, ο αλλιώς θα είχαμε οργανώσει, πουλήσαμε πολλούς καλεσμένους, χαλάσαμε πολλά ραντεβού και να τους ζητήσουμε συγγνώμη. Ήταν λόγω της νομίζω θα μας κατανοήσουν. Ο Πάλμε θα συμμετείχε σε ένα τέτοιο σχήμα. Ο Πάλμε αυτό έκανε όλη του τη ζωή. Ο Πάλμε έψαχνε πάντα καινοτόμες ιδέες, τις προωθούσε όχι μόνο ο ίδιος, αλλά το σύστημα, το σουηδικό σύστημα. Και αυτό που έχει ενδιαφέρον, αν συνδέσουμε λίγο τα γεγονότα που συνέβησαν στην πόλη μας σήμερα, με τον Ούλοφ Πάλμε και το βιβλίο το οποίο έχω γράψει εγώ για τη ζωή και το έργο του. Να το δείξω εγώ. Να το δείξεις. Για να ξέρει και ο κόσμος. Να το. Ωραία, είναι πρόλαβα, το είχαμε ήδη. Ευχαριστώ, Γιώργο. Ναι. Γιατί το έγραψα εγώ αυτό το βιβλίο? Διότι η Ελλάδα υποφέρει αυτή τη στιγμή κυρίως από το θέμα της αξιοπιστίας. Γιατί η πολιτική είναι αναξιόπιστη? Γιατί ο κόσμος δεν πιστεύει στους εκπροσώπους τους οποίους επιλέγει ο ίδιος? Αυτά τα ερωτήματα με βασάνιζαν. Και πώς φτάσαμε στη σημερινή πολιτική κρίση στην Ελλάδα, η οποία δεν είναι μόνο οικονομική, είναι κυρίως ηθική. Εκεί λοιπόν εγώ σκέφτηκα να αναδείξω, να φέρω στην επιφάνεια ένα πολιτικό, ένα παράδειγμα προς μίμηση. Και βασικά γράψατε το βιβλίο γιατί γνωρίζετε πολύ καλά και προσωπικά τον ίδιο τον Πάλμε και σας είχε εμπιστευτεί και πολλές συνεντεύξεις, γιατί δουλεύατε και χρόνια στη Σουηδική τηλεόραση, να πάρουμε μια γεύση από το παρελθόν. Sista samverkan, det är enkelt. Jag tror inte vi löser problemen i det här landet genom misstänksamhet och strid, utan vi måste få alltså ett positiv samverkan mellan invandrare och de som är födda i Sverige. Det är grundförutsättningen för en konstruktiv invandrarpolitik. Och då måste vi bekämpa okunnigheten, fördomen, den här onödiga misstänksamheten i vardagen. Det kanske blir bättre om vi får rösträtt också. Ja, det tror jag därför att rösträtten det är ett uttryck för att man betyder någonting, att man är med och bygger det samhälle man lever i. Alltså den har en stor symbolisk betydelse i en demokrati. Reellt också. Ja. Και αυτό προφητικό σε σχέση με την εκπομπή σήμερα. Ήταν να πούμε ότι ήταν ο κύριος λογοθέτης στο βίντεο, έτσι, γιατί πολλοί μου το κατάλαβαν, ήταν λίγο πιο σκούρο το μαλλί. Του είπαμε ότι είναι σήμερα καλύτερος. Να πούμε ότι αυτή η συνέντευξη είναι προφητική, όπως πολύ σωστά είπες. Μιλάμε για τους μετανάστες στη Σουηδία τότε, πριν από 30 χρόνια. Διότι η Σουηδία ήταν η πρώτη χώρα στον κόσμο η οποία είχε μεταναστευτική πολιτική. Και αυτός που το ξεκίνησε ήταν ο Ούλοφ Πάλμε, ο οποίος έλεγε: το χρυσορυχείο της Σουηδίας είναι οι μετανάστες. Αυτή τη στιγμή 1 εκατομμύριο μετανάστες στη Σουηδία, πάρα πολλοί Έλληνες, έχουν ανέβει όλα τα αξιώματα, μα παντού. Θα τους βρείτε κύριε παντού. Λογοθέτη, και εδώ κάποιος μας είπε θα μας κάνει Σουηδία και μας πήγε Ινδία. Λίγο πέρδεξε τα... Η Δανία μας είπε και εσύ υπερβάλλεις. Η Δανία του Νότου. Κοιτάξτε, ο Τίγρης. Ο άνθρωπος αυτός, ελπίζω να διαβάσει το βιβλίο, γιατί έζησε εκεί. Και σε θέματα αρχών, επειδή τον έζησα και στη Σουηδία, πρέπει να πω ότι είχε πολύ καλές αρχές. Και ερχόμαστε στο μεγάλο πρόβλημα της Ελλάδας. Ποιο είναι το μεγάλο πρόβλημα της Ελλάδας? Αρχαία άνδρα δείχνηση, λέγανε οι αρχαίοι μόνο πρόγονοι. Σύμφωνοι, αλλά δεν φτάνει μόνο αυτό. Δεν φτάνει μόνο αυτό. Έχει δίκιο ο φίλος ο Γιώργος. Θα ήταν ευχής έργο στην πράξη να έχει εφαρμοστεί το μοντέλο της Σουηδίας. Αλλά πρέπει να υπάρχουν αρχές, όπως λέει στο βιβλίο σου. Πολιτική χωρίς αρχές οδηγεί σε τραγωδίες. Και εμείς βιώνουμε μια σύγχρονη τραγωδία σαν Ελλάδα. Υπάρχει μια διαφορά, έτσι. Η μετανάστευση δεν είναι το ίδιο πράγμα σε όλους τους γωνιές του κόσμου. Άλλο είναι να σου έρθει όμορος στην πόλη, στη χώρα σου, και άλλο να πάει από την Ισπανία κάποιος στη Φιλανδία ως μετανάστης. Έτσι δεν είναι, ακριβώς. Διότι είχαν μεταναστευτική πολιτική που δεν είχε ποτέ αυτή η χώρα. Εμείς είχαμε εχθρότητα με πολλές γειτονικές χώρες και είχαμε ένα ζήτημα με τις μετακινήσεις. Αυτούς που γίνονται οι επιθέσεις είναι οι όμοροι. Όχι, δεν μιλάω τώρα για αυτούς, για τις ακρότητες σήμερα. Μιλάω γενικότερα. Βιώνουμε μια τραγωδία και έχει δρόμο και συνέχεια αυτό αρκετή. Συνέχεια δυστυχώς, και δεν μπορούμε να σκεφτούμε ψύχραιμα και ολόπλευρα. Ο καθένας υιοθετεί περίπου τη δικιά του αλήθεια σήμερα. Εάν δεν φτάσουμε στο ίδιο τραπέζι, να παραδεχτούμε τα προβλήματα, να αποδώσουμε ευθύνες και να δούμε και λίγο, να κάνουμε μια ενδοσκόπηση στον εαυτό μας,
θα συνεχίζεται αυτή η κατάσταση. Ο Γιώργος θα μιλάει για το βιβλίο που είναι εξαιρετική η δουλειά του και εγώ θα μιλάω για τον πρωτογενή τομέα. Μαζεύεις ρόδια για το καλοκαίρι και πηγαίνουν στη Λευκάδα να τα φάμε. Αύριο είναι η εκδήλωση παρουσίαση. Αύριο το βράδυ στο θέατρο Μελίνα Μερκούρη στην Καλαμαριά. Η Μελίνα ήταν προσωπικός φίλος του Πάλμε, όπως και ο Μίκης ο Θοδωράκης. Καλώς να έρθετε όλοι στην Καλαμαριά. Θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Έχουμε και μουσικό πρόγραμμα με 120 χοροδούς, παρακαλώ. Αλλά εκεί θα ζήσουμε το πνεύμα του Ούλοφ Πάλμε. Γιατί στη Θεσσαλονίκη συμβαίνουν και ωραία πράγματα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα. Γεια σας.